είναι μονοσήμαντος ο κόσμος και είμαστε υποχρεωμένοι να στραφούμε προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ευχαριστώ κύριε Χριστόφια. Πάμε στον άλλο ακροατή. Ναι, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Από Αθήνα, Λιγόνη. Σας ακούμε. Γεια Ναι. σας. Ήθελα να πω στον κύριο Χριστόφια. Είπε προηγουμένως ότι δεν ήταν ούτε με την ιδέα της Ένωσης, γι' αυτό και το ΑΚΕΛ δεν πήρε μέρος στον αγώνα. Δεν είναι ούτε με την λύση της Ομοσπονδίας της Ζωνικής. Δεν ήταν ούτε με την ΕΟΚΑΒΙΤΑ. Βέβαια, να κρίνει κανείς χωρίς να συμμετέχει σε αποφάσεις ή σε ενέργειες, είναι εύκολο να κρίνει. Εγώ ρωτάω τον κύριο Χριστόφια, τι προτάσεις έχει το ΑΚΕΛ, τι έκανε και τι θα μπορούσε να κάνει για τη σωτηρία αυτού του άμυρου τόπου. Ευχαριστώ την ακροατήρια από την Αθήνα. Κύριε Χριστόφια. Θέλω να πω στην ακροάτρια, δεν ξέρω γιατί είναι στην Αθήνα, βεβαίως, ότι αν εισακούεται το ΑΚΕΛ όλα αυτά τα χρόνια, ο τόπος αυτός δεν θα ήταν δύσμυρος, πρώτα απ' όλα. Εγώ δεν είπα ότι δεν ήταν με την Ένωση. Εγώ άλλο πράγμα είπα. Ότι την Ένωση δεν είναι με τον τρόπο που την διεκδικήσαμε, που έπρεπε να την διεκδικήσουμε. Είναι με τον ένοπλο αγώνα που έπρεπε να την διεκδικήσουμε την Ένωση, αλλά με πολιτικό, μαζικό πολιτικό αγώνα. Αυτή ήταν η θέση του ΑΚΕΛ και ήταν υπέρ της Ένωσης τότε το ΑΚΕΛ. Εστράφη στο εφικτόν το ΑΚΕΛ όταν εστράφη ο Μακάριος το 1957 και φτάσαμε στη λύση της ανεξαρτησίας. Κατά συνέπεια το πρόβλημα δεν είναι ότι δεν ήταν με την Ένωση το ΑΚΕΛ, άρα γι' αυτό δεν πετύχαμε. Θέλω να επαναλάβω, είναι αυτό άποψη όχι μόνο αριστερών αλλά και δεξιών πια, ότι η μέθοδος του ενόπλου αγώνα δεν ήταν η κατάλληλη μέθοδος να διεκδικήσουμε και την Ένωση. Από εκεί και πέρα το ΑΚΕΛ και στη διάρκεια του 60-63 έκαμνε προτάσεις στον πρόεδρο Μακάριον και μετά έκαμνε προτάσεις και ως τώρα το ΑΚΕΛ κάνει προτάσεις. Όταν είπα δεν είμαι με τη διζωνική, δεν εννοούσα ότι αν βρεθεί λύση δικοινοτικής διζωνικής ομοσπονδίας το ΑΚΕΛ θα την απορρίψει. Το ΑΚΕΛ αυτήν την ώρα υποστηρίζει αυτήν την λύση. Την υποστηρίζει ως λύση ανάγκης. Λύση την οποία μας επέβαλαν οι υπερπατριώτες που έκαναν το πραξικόπημα. Είτε αυτοί τα χουντικοί στην Ελλάδα, είτε ήταν οι ΟΚΑΒΙΤΑΤζίδες στην Κύπρο. Οι μεγάλοι ενωτικοί, δηλαδή δια του συνθήματος Ένωση, έφεραν την διχοτόμηση και εύχομαι και ελπίζω να μην φτάσουμε δια της απόρριψης και της Δικοινοτικής Ομοσπονδίας στην οριστικοποίηση της διχοτόμησης και τελικά στην οριστική κατάληψη της Κύπρου. Δυστυχώς το μεγάλο πρόβλημα αυτού του λαού είναι ότι τα παθήματα του δεν του έγιναν μαθήματα ή τουλάχιστον σε ορισμένους. Σε εμάς έγιναν μαθήματα. Και πρέπει επιτέλους αυτός ο λαός, είτε δεξί είτε αριστερή, να αντλήσουν διδάγματα από τα μεγάλα, τα τρομερά λάθη που διεπράχθηκαν στο όνομα της πατρίδος και της Μεγάλης Ελλάδας. Μάλιστα. Κύριε Χριστόφια, ευχαριστώ. Θα περάσω στους τελευταίους 3 ακροατές που έχουμε στην τηλεφωνική γραμμή και ολοκληρώσουμε. Ναι, παρακαλώ. Ναι, παρακαλώ. Είμαστε στο αέρα. Είμαστε στον αέρα, παρακαλώ, στα Πολύ ωραία. Λέγομαι Γιώργος Σουφρούνη από το Πέρμιχαμ στην Κύπρο.